vlog. Αυτό είναι για το vlog της Αθήνας. Και απλά... Πάμε για το παστίτσιο. Πήραμε το σκουμπρί και πήραμε και γάβρο. Και είχαμε πάρει και κολαμαράκια, αλλά... Σύγχρονης τέχνης. Θα πέσω όλες φωτογραφίες εδώ πέρα, θα βάλω. Να, εδώ τώρα. Ναι. Είμαστε μόνοι μας εδώ μεταξύ, είμαστε και με αυτούς. Say hi! Ωραία. We all together. We have fun. Τσίπουρο. Όλα θα έλεγα. Πίνεις κόκα. Κόκα Μόνο, ωραία. Τώρα, πες ότι το βράδυ θα πάμε στα Εξάρχεια, γιατί είμαστε top hotel. Οριακά. Δεν κάνω. Σε ένα εστιατόριο που κλείσε η πίκμη, είναι πιο εμπειρικά. Ναι, κοπέλα μου, δεν άρεσε. Στο μεταξύ... Τόσο. Το vlog που συνεχίζεται. Λοιπόν, είμαστε σε ένα μαγαζί, αλλά δεν λέω ποιο γιατί είμαστε διάσημες για να μην έρθετε. Εγώ είμαι. Είναι πρωτοπλάνο. Έχουμε πάρει πιπερικές στο ξυλόφουρνο με λάδι και ξύδι. Με υπέροχη σαλάτα δάκου. Δεν έχουμε κάστα στην παράδειση. Η Όλγα θα πάρει εμένα. Μη ειρωνικά. Τυριά για να δοκιμάσουμε 4 ειδών, κρασάκι. Και μαντέψτε πόσο έχουμε πληρώσει για όλα αυτά. Δεν έχουμε πληρώσει ακόμα. Πλούσια. Ο Χάρβι έφαγε κουνέλι και F30. Όλο το κουτάκι από το σούπερ μάρκετ το πήρε. Πήγε σούπερ μάρκετ και το πήρε. Το κρασί σ' αρέσει, Ραφαηλία? Κάτι καλύτερο να μην έχω πει. Εν τω μεταξύ, ποιος μας το πρότεινε το κρασί, Ραφαήλ? Δεν το νομίζεις και τώρα θα λες. Τι ωραίο outfit όμως, δηλαδή, Κάνουμε μετά άλλα πλάνα για τα outfits. Και αεροπλάνες. Ναι, τι θα έλεγα. Ωραία, αυτά. Και τα λέμε σε λίγο στο κλαμπ που θα πάμε που δεν ξέρουμε ακόμα ποιο είναι. Λοιπόν, μόλις πήγαμε από το Φαραώ και είμαστε στα Εξάρχεια και προσπαθούμε να βρούμε ένα κλαμπ να πάμε. Φαηλία κάνει μεγάλη εικόνα για να βρούμε ένα κλαμπ γιατί θέλει να ξεφτυλιστεί και να γίνει τύρλα. Εντάξει, φίλοι μου, ωριακά, τι και έχει. Α, και είμαστε τώρα εδώ πέρα σε ένα... Δώσε! Παρά. Μαλάκι. Και θα μας πιάσει. Είμαστε στη Γραβιά, στο οδό Γραβιάς. Και είναι ένας κύριος εδώ πέρα και βάζει μουσική πολύ δυνατά. Εγώ ήμουν σε ένα κλαμπ στην αρχή. Αυτός μάλλον κάνει CD, δεν ξέρω, γράφει μουσική, δεν ξέρω τι κάνει. Πολύ ωραία ακούγεται. It's crazy like fool. What about that is cool. Πες μου πώς λέγεται. Λοιπόν, και μετά θα κάνουμε rate για το... Πάμε λίγο. Δεν ξέρω. Πείτε μας ένα κλαμπ να πάμε. Για μόλις γνωρίσαμε τον Γιάννη και τη Σίλια. Λοιπόν, και μας είπαν να πάμε σε κλαμπ. Εγώ χόρευα και αυτός ήρθε τρέχοντας με 2 πύρες στα χέρια και άρχισε και χορεύει μαζί μου. Ο Κλικούλης μου, τι καλός. Και πολύ vibe γενικά, μπράβο του. Να είστε καλά, κύριε Γιάννη. Λοιπόν, καταλήξαμε σε ένα τρασόμπα. Εσύ που έλεγες ότι δεν θες να πάμε σε ένα τάσκο, πες το πιο τάσκο. Πίνει τζιν και pink grapefruit. Δεν ακούγεται. Ναι, πίνει τζιν, green, pink. Ρε πέρασε τα χρώματα να γράψεις. Και εγώ πίνω ανανά. Αυτή μου πίνει μαλλιμπού ανανά. Δείξε το μέρος, το μέρος. You wanna match my freak? Στο Παγκράτο, ράκα. Λοιπόν, παιδιά. Φύγαμε από το τεράστιο κλαμπ που πήγαμε. Και είμαστε στα εργοτάξια. Τι κάνεις, ρε μαλάκα, μην είσαι τέτοια μα...
Λοιπόν, αυτή τη στιγμή Πάμε κιόλας. είμαστε απέναντι από το Ζάπιο. Να το, τι όμορφο που είναι. Εντάξει, μπράβο Αθήνα, μπράβο. Είμαστε εγώ. Είμαστε με ένα ταξιτζή, ο οποίος λάτρευε την Αθήνα, είναι και έκτζης. Στον μπούτσον μας. Τέλος πάντων. Αλλά ήταν πολύ ωραία ο άνθρωπος αυτός και πολύ φίλος μας. Και εγώ καθόλου δεν το συμπάθησα, γιατί είναι ένας τρελιάρης με την κακή την έννοια. Όχι ρε γάμα. Τον έβγαζα και για μια μπύρα ωριακά αύριο. Αγάπη μας, έχουμε δει με τι άτομα σε αναστρέφεις. Με σένα. Οπότε βούλο τώρα. Εμείς θα περπατάμε για άλλα 18 λεπτά για να πάμε σπίτι μας. Φοβάμαι λίγο εδώ. Εδώ θα περπατήσουμε. Πάμε. Εδώ που είναι 3 η ώρα το πρωί. Καλά, γενικά είναι πολύ ωραία σήμερα ντυμένη και μπράβο μου. Πρέπει να βγούμε εδώ και Και μύρωνε. Μα το είπα μαλάκα και μου λέει να σε ξεμαλιάσω ρε ηλίθεια. όχι ρε. Δευτείτε λίγο κυρία μου. Είναι τα μαλλιά μου σήμερα που το κάνω. Εγώ που το ακούω αυτό. I'm sorry, I don't know. My adult son Leo. You take whatever you want. Λοιπόν, εμείς που είμαστε πολύ ασυνεπείς στο vlog και στη ζωή. Λοιπόν, ξεκινάμε την ημέρα στις 5 το απόγευμα. Ναι. Τέτοια τάξη, τέτοια αλφαδιά δεν την έχω δει. Είμαστε. Όχι, δεν έχουμε. Σταμάτα ρε μαλάκα. Είμαστε στο κέντρο. Μόλις φάγαμε μεσημεριανό. Ένα πάρα πολύ ωραίο σάντουιτς έφαγα εγώ και μία σκεπαστή η Ραφαηλία μας. Στην πούτσα μας. Σοβαρή σκεπαστή, 9,5 ευρώ. Και σημαντικό. Μπράβο. Όλη μέρα, γιατί δεν έχουμε λεφτά, λαρέλα. Next stop, μοναστηράκι. Δες τι ωραίο. Good morning, καλημέρα. Good evening, καλησπέρα. Hello, Γεια σου. Yes είναι ναι, no είναι okay. So what's your name? It's Posalene. Okay, I love. Oh my god, what's happening? Αυτή είναι η θέα μας. Και αυτή είναι η θέα. Και αυτή είναι η θέα μου καθημερινή, ρε αγάπη. Δώσε. Οριακά. Τώρα ξεκίνησε να. Λοιπόν, επειδή η Ραφαηλέα γενικότερα είναι για τον καραπέ. Δεν έβγαζε τόση ώρα το τέτοιο. Περίμενε. Το ξέρω, δεν έβγαζε τόση ώρα το outfit και όλα αυτά που λέγαμε και ήταν ωραία και πετυχημένα. Οπότε θα το ξανακάνουμε. Για πάμε λίγο τώρα που μπορείς. Πέρασμα. Εδώ, παπουτσάκι, φουστίτσα, μίνι γιατί είναι και ένα πατόμνο ή όλα θα πω εγώ. Δώσε. Δώσε και Εγώ με γενικότερα εδώ. αγάπη ξέρω να δίνω. Και ξέρει. Και εδώ το λουλουδάκι που ταιριάζει με το πουκάμισο. Και έλεγα πριν και θα το ξαναπώ γιατί λέω πολύ μεγάλη θαλασσία. Σήμερα. Και θα μας πεθυμίσει, θα μας λέει come back to me my love. Εμείς μου γίνεται ζήλη σε όλα. Εντάξει, μας κοιτάνε. Φέρε το χαμηλό. Bye guys, see you later. Λοιπόν, μας κοιτάνε οι τουρίστες και κάνουν αυτά γιατί νομίζουν ότι είμαστε vloggers όντως και το δει και λέει κάτι άτομο στο βιντεάκι. Τι είναι, δείξε λίγο. Και πάμε λίγο να δούμε τι είναι εδώ. Ωραία, και τώρα είμαστε κολονάκι, περίπου. Σαντιλιακό δεν ξέρω. Όχι. Γιατί τα τατουάζ μου. Ας το σκεφτώσουν και νωρίτερα. Δεν είχα μυαλό. Ωραία, εκείνη τη στιγμή που να το βρεις στο μυαλό. Γνωρίζεις πολύ καλά. Και δεν ξέρω τι άλλο. Φτάνει. Λίγο να κουλάρουμε. Εντάξει, αυτά βασικά δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Περνάμε δίπλα από τα πουλάκια, τα περίπτερα. Τα περιστέρια ήθελα να πω, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και τώρα περπατάμε και θα δούμε τι θα δούμε και θα σας δείξουμε μετά και φιλιά. Λοιπόν, είμαστε δίπλα από το Pull&Bear και καταργιώσετε τώρα και τη στιγμή Οριακά λοιπόν. που Όρθια. όρθια θέλουμε να πάμε σπίτι, να ξαπλώσουμε, να ξεκουραστούμε. Εν τω μεταξύ δεν ξέρουμε που είναι οι άλλοι δύο. Εγώ. Αυτή είναι η κατάσταση γενικότερα. Τάντια, με συγχωρείτε. Και αν διά. Και εγώ θα πάω σπίτι. Αυτή που είναι μια σουρτούκα. Ο Harvey. Hello. Hi. We're vlogging. Okay, he gave me one mochi raspberry. Where did you find these? In the shop. Where? Oh yeah. Oh, you got. How much was this? €6. These, like. Not that. There was two. There was like a whole packet.
Ah, try test. It's nice, ain't it? It's 10 out of 10. Now we have to try this, but I'm gonna try them later because I cannot Are do you a sugar anymore. YouTuber or are you doing this like ironic? I'm not a vlogger, but I actually do want to montage this and like make a video of it and That's cute. upload it. Yeah, you know. This is. Can just I'll wash it. Don't worry. the plate. I think the fact that I'm vlogging. No. I wanted to say that. Eat your first bite. I already had a bite. Yeah. Okay, me your too. second. 1, 2, 3. Taste test. And, how it feels like to be eating this. It's heaven. And how about you? From a woman. Not a man. That woman. And what about you? What about you? Really nice. Okay. Η Ραφαήλα έχει χαθεί. That is so good. God damn. Look at those edges. This shit's so good. Look at the eyes. It's so hasty. 2 seconds of you recording ice. Stop. I'm gonna show the people how good the ice is. My hundreds of followers. I can't. Your girlfriend. Yeah, damn right. Oh. Jesus Christ. Έχεις αυτό το τρέν που είναι ένας γέρος που περπατάει έτσι με τα γόνατα και τρέχει μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ. Έχει κάτι 15 μήνες live. Come here. Είναι 9 πρωί.